δέξαστε και απόδοτε, Κυρίω το Θεό ημών. Πρόσχομεν. Γνωστός εν τη Ιουδαία ο Θεός. Σοφία. Προς Εφεσίους επιστολής Παύλου το ανάγνωσμα. Πρόσχομεν. Αδελφοί, παρακαλώ ημάς, εγώ ο δέσμιος εν Κυρίω, αξίως περιπατήσε της κλίσεως, εις εκλήθητε, με τα πάσης ταπεινοφροσύνης και πραότητος, με τα μακροθυμίας ανεχόμενοι αλλήλων εν αγάπη, σπουδάζοντες στηρήν την ενότητα του πνεύματος εν το συνδέσμο της ειρήνης. There is one body and one spirit, just as you are called to the one hope that belongs to your call, one Lord, one faith, one baptism, one God and Father of us all, who is above all and through all and in all. Το καιρό εκείνο ειν διδάσκον ο Ιησούς, εν μια των συναγωγών εν τη Σάββαση. Και ιδού γινήν πνεύμα έχουσα ασθενείας, έτη 10 και 8, και ειν συγκύπτουσα και μη δυνάμενη ανακύψε εις το παντελές. Ιδών δε αυτήν ο Ιησούς προσεφώνησε και είπεν αυτή, γίνε απολέμησε της ασθενείας σου, και επέθηκεν αυτή τας χείρας, και παραχρήμαν ορθώθη και δόξαζε τον Θεόν. Αποκριθείς δε ο αρχισυνάγωγος, αγανακτών ότι το Σάββατο εθεράπευσεν ο Ιησούς.
έλεγε το όχλο, εξ ημέρεησιν ενές διεργάζεσθε, εν ταύτεσουν ερχόμενοι θεραπεύεστε, και μη τη ημέρα του Σαββάτου. Απεκρίθιουν αυτό Κύριος και είπεν, υποκριτά έκαστος ημών το Σαββάτο, ούλοι των βουναυτού ή των όνων από της φάτνης και απαγαγών ποτίζει. Ταύτην δε θυγατέρα βραμούσαν, είναι έδισεν ο σατανάς, ιδού 10 και 8 έτη, ουκ εδηληθήνε από του δεσμού τούτου τη ημέρα του Σαββάτου. Και ταύτα λέγοντος αυτού, κατησχύνοντο πάντες οι αντικείμενοι αυτό, και πας όχλος έχερεν επί πάση της εν δόξη. Της γινωμένης υπ' αυτού.
αρχιεροσύνη σου, μισή Κύριος ο Θεός, εν τη βασιλεία αυτού πάντοτε νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Του Αρχιεπισκόπου και Πατριάρχου ημών Βαρθολομαίου και πάντων των αρχηγών των Αγιωτάτων αυτοκεφάλων και αυτονόμων Ορθοδόξων Εκκλησιών, των συλλειτουργούντων ημίν, Ιεζεκιήλ και Σεραφείμ των αρχιερέων, πρεσβυτέρων, διακόνων και των συνευχομένων ημίν, κληρικών και λαϊκών αδελφών ημών, του δούλου του Θεού Ιωάννου, του και εκπροσώπου της γενετήρας ημών, εν τη χώρα ταύτη, μέτα των οικείων και συνεργατών αυτού, των φιλοπτώχων αδελφοτήτων, των διοικητικών και εκκλησιαστικών συμβουλίων, πάντων των εν της εκδευτηρής της ευραβεστάτης ημών ομογενείας, διδασκόντων και διδασκομένων, των διδασκόντων και διδασκομένων εν τη θεολογική ημών σχολή, των ευεργετών και δωρητών αυτής, των κοπιόντων, ψαλόντων, καθιονδήποτε τρόπων εργαζομένων, εν της Αγίης και Ιερής Ναής ημών, των αδελφών ημών, των εν την πόλη χώρα και υπήρω ταύτη, οικούντων παρεπιδημούντων, εργαζομένων και μεμνημένων των πτωχών και ασθενών, ημών των προσελθόντων εις την Αγία και Ιεράν μυσταγωγίαν ταύτην, και των διευλόγους αιτίας απολυφθέντων, μνηστή Κύριος ο Θεός, εν τη βασιλεία αυτού πάντοτε νικαιάη και εις τους αιώνας των αιώνων. Εις αρχιεροσύνη σου, μνηστή Κύριος ο Θεός, εν τη βασιλεία αυτού πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Των μακαρίων και ειδήμων κτητόρων και ανακαινιστών, πασών των Αγίων του Θεού Εκκλησιών, των μακαρία τη λήξη γενομένων, Ορθοδόξων βασιλέων, Πατριαρχών, Αρχιερέων, Ιερέων, Ιερομονάχων, Διακόνων και Μοναχών, Μαξίμου, Αθηναγόρου και Δημητρίου των αηδήμων Πατριαρχών, Χριστοφόρου Τιμοθέου Θεοφυλάκτου και Ιεζεκιήλ των αηδήμων προκατόχων ημών, Αθηναγόρου και Ιακώβου των μακαρίων εξάρχων, πάντων των αδερφών ημών, των επευκλία της ευσεβούς ημών ομογενείας εργασθέντων, εν τη Θεοσόν στο ταύτη επαρχία και απανταχού της γης, των υπερπίστεων και πατρίδος αγωνισαμένων και ηρωικός πεσόντων, πάλετε και πεσχάτων, των εν τη δεσποτεία Κυρίου αναπαυωμένων, πατέρων, τέκνων, αδελφών, διδασκάλων, ηγουμένων και αναδόχων ημών εν τη πίστη, ον των ονομάτων μνημονεύσαμεν εν τη Αγία και Ιερά προθέση, ζώντων και τεθνεώτων, και όν τα ονόματα ο Κύριος γινώσκει,
μνηστεί Κύριος ο Θεός, εν τη βασιλεία αυτού πάντοτε νικαιάει και εις τους αιώνας των αιώνων. Πληρώσομεν την δεήσιν ημών το Κυρίο. Υπέρ των προτεθέντων τιμίων δώρων του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του Αγίου οίκου τούτου και το μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου Θεού ισιόντων εν αυτό, του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του Αγίου οίκου τούτου και το μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου Θεού ισιόντων εν αυτό, του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του ρίστηνε ημάς από πάσης λήψεως οργής, κινδύνου και ανάγκης, του Κυρίου δεηθόμεν. Όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της συγχαρητή. Την ημέραν πάσαν τελείαν Αγίαν, ειρηνικήν και αναμάρτητον, παρά του Κυρίου αιτησόμεθα. Άγγελον ειρήνης, πιστών οδηγών, φύλακα των ψυχών και των σωμάτων ημών, παρά του Κυρίου αιτησόμεθα. Συγγνώμην και άφεσιν των αμαρτιών και των πλημμενημάτων ημών, παρά του Κυρίου αιτησόμεθα. Συμφέροντα τες ψυχές ημών και ειρήνη το κόσμο, παρά του Κυρίου αιτησόμεθα. Των υπόλοιπων χρόνων της ζωής ημών εν ειρήνη και μετανία εκτελέσε, παρά του Κυρίου αιτησόμεθα. Χριστιανά, τα τέλη της ζωής ημών ανώθυναν επέσχυντα ειρηνικά και καλήν απολογίαν την επί του φοβερού βήματος του Χριστού αιτησόμεθα. Της Παναγίας
Αγίας Αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποινής ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωήν ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Δια των εκτιμών του μονογενού σου Υιού μεθού ευλογητός στο Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αγαπήσομεν αλλήλους, ειναι εν ομονία ομολογήσομεν. Τα στήρας εν σοφία πρόσχομεν. Πιστεύω εις ένα Θεόν, Πατέρα Παντοκράτορα, ποιητήν ουρανού και γης, ορατών τε πάντων και αοράτων. Εις ένα Κύριον Ιησούν Χριστόν, τον Υιόν του Θεού, τον μονογενή, τον εκ του Πατρός γεννηθέντα προπάντων των αιώνων. Φως εκ φωτός, Θεόν αληθινών, εκ Θεού αληθινού, γεννηθέντα ου ποιηθέντα, ομοούσιον το Πατρί, διού τα πάντα εγένετο. Τον διημάς τους ανθρώπους και δια την ημετέραν σωτηρίαν, κατελθόντα εκ των ουρανών και σαρκωθέντα εκ Πνεύματος Αγίου και Μαρίας της Παρθένου και ανθρωπίσαντα. Σταυρωθέντα τε υπέρ ημών επί Ποντίου Πιλάτου και παθόντα και ταφέντα. Και αναστάντα την τρίτη μέρα κατά τας γραφάς, και ανελθόντα εις τους ουρανούς και καθεζόμενον εκ δεξιών του Πατρός, και πάλιν ερχόμενον με τα δόξης, κρίνε ζώντας και νεκρούς, ού της βασιλείας ουκ έστε τέλος. Εις το Πνεύμα το Άγιον, το Κύριον το ζωοποιών, το εκ του Πατρός εκπορευόμενον, το συν Πατρί και Υιό συμπροσκυνούμενον,
και συνδοξαζόμενον το λαλήσαν δια των προφητών. Εις μίαν Αγίαν Καθολικήν και Αποστολικήν Εκκλησίαν, ομολογώ εν βάπτισμα εις άφεσιν αμαρτιών, προσδοκώ Ανάσταση νεκρών και ζωήν του μέλλοντος αιώνος. Αμήν. Στο μεν καλό, στο με μεταφόβου, προσκομεν την Αγίαν αναφοράν εν ειρήνη προσφέρειν. Πατρός και η κοινωνία του Αγίου Πνεύματος ή με τα πάντων ημών. Ανοσόμεν τας καρδίας το υπερ ημών και πολλών εκχυνόμενων εις άφεσιν αμαρτιών. Κατά πάντα και δια πάντα.
κρύο κτήμα νεοκτηθής, μεταβαλλών το πνεύμα του Αγίου. Αμήν. Αμήν. Εις άφεσιν μαρτυρών, εις κοινωνία του Αγίου εξαιρέτως της Παναγίας Αχράντου, υπερευλογημένης εν δόξου δεσποινής ημών, Θεοτόκου και αϊπαρθένου Μαρία, του Αγίου Ιωάννη, προφήτ προγόντος του Θεού. Εν πρώτης μνήστη, Κύριε, του Αρχιεπισκόπου και Πατριάρχου ημών Βαρθολομαίου, ον χάρισε τες Αγίες σου Εκκλησίες εν ειρήνη, σον εν τιμών υγειά μακροημερεύοντα και ορθοτομούντα των λόγων της εις αληθείας. Εν πρώτης μνήστητη, Κύριε, του Αρχιεπισκόπου και Πατρός ημών Στυλιανού, ον χάρισε τες Αγίες σου Εκκλησίες ειρήνη, σον εν τιμών υγειά μακροημερεύοντα και ορθοτομούντα το λόγον της εις αληθείας. Εν πρώτης μνήστητη, Κύριε, του Αρχιεπισκόπου και Πατρός ημών Στυλιανού, ον χάρισε τις Αγίες σου Εκκλησίες εν ειρήνη, σον έντιμον υγεία μακροημερεύοντα και ορθοτομούντα των λόγων της εις αληθείας. Πρώτης μνήστητη, Κύριε, του Αρχιεπισκόπου και Πατρός ημών Στυλιανού, ον χάρισε τις Αγίες σου Εκκλησίες εν ειρήνη, σον έντιμον υγεία μακροημερεύοντα και ορθοτομούντα των λόγων της εις αληθείας. Και ον
Χριστός κατά διάνοιαν έχειν και πάντων και πάσων. Και δώσει μείνεν εν εις στόμα και μια καρδία, δοξάζειν και ανυμνήν το πάντιμον και μεγαλοπρεπές όνομά σου, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Και έστε τα ελέη του Μεγάλου Θεού και σωτήρος ημών Ιησού Χριστού με τα πάντων ημών. Πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες ετικέτη εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ των προσκομιστέντων και αγιαστέντων τιμιών δώρων του Κυρίου δεηθόμεν. Όπως φιλάνθρωπος Θεός ημών, ο προσδεξάμενος αυτά εις το Αγίον και υπερουράνιον και νοερών αυτού θυσιαστήριον εις οσμήν ευωδίας πνευματικής, αντικαταπέμψει ημίν την Θείαν Χάριν και την δωρεάν του Αγίου Πνεύματος δεηθόμεν. Τουρίστην ημάς από πάσης λήψεως οργής, κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της συγχαρητή. Την ενότητα της πίστεως και την κοινωνία του Αγίου Πνεύματος ετισάμενοι αυτούς και αλλήλους και πάσα την ζωήν ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα. I udostoj nas, Gospode, da smelo i bez osude smemo prizvati Tebe, nebeskoga Boga Oca, i Tebi govoriti. Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, αγιαστείτε το όνομά σου, ελευθέρω η βασιλεία σου, γεννηθείτε το θέλημά σου, ως εν ουρανόν και επί της γης, των άρτων ημών των εμπιούσιων, δώσει ημίν σήμερα, και άφεση ημίν τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφήνουμε τους ελέγχους ημών, και εμείς εν έγκυς ημάς εις πειρασμόν, αλλά ρίστε ημάς από το πονηρού. Who art in heaven, hallowed
Împărăția și puterea și mărirea a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. σε Χριστού Χριστιανίκο, που φίλημα σε δώσω κατά προϊόντας, άλλος οριστομολογός ημίς ιωσίας. Δεν προφέρουμε Χριστό, τα θανάτου βασίλη και φροημών. Αδελφοί και συλλητηγείς και σωτέμις και αδελφούς με τα δοτέλη σε λάθον αξιοσκόπο το τίμον των άγρων σώμα του Κυρίου του Θεού του Χριστού, η σάββαση μας των κοινών. Έτσι που συγχρόνω το λέμε, συγχρόνω το αρχιεπισκόπο το κείμενο αν Πανάγων, τον Αγίο του Ζώου Νέμα, του Κυρίου του Θεού του Χριστού, της άψης
με τα φόβου Θεού, πίστεως και αγάπης προσέλθετε. και εις τους αιώνας των αιώνων. Ορθοί μεταλαβώντες των θείων Αγίων αχράντων αθανάτων, επουρανίων και ζώπιων, φρικτών του Χριστού μυστηρίων, αξίως ευχαριστήσομεν το Κυρίο. Αντιλάβου ίσον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χαρίτη. Την ημέραν πάσαν τελείαν Αγίαν ειρηνικήν και αναμάρτητον ετιτσάμενοι αυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωήν ημών Χριστό το Θεό παραθώμεθα. Σώσον τον λαό σου και ρόγιστον την κληρονομία σου. Το πλήρωμα της Εκκλησίας σου φύλαξον. Αγίασον τους αγαπώντας την ευπρέπειαν του οίκου σου. Συ αυτούς αντιδόξασον τη θεϊκή σου δυνάμει και μη εγκαταλείπεις ημάς τους ελπίζοντας επί σε. Ειρήνη το κόσμο σου δώρισε, τις εκκλησίες σου τις ιερεύσει, της άρχους ημών το στρατό και παντή το λαό σου, ότι πάσα δόσεις αγαθή και πανδόρημα τέλειων, άνωθεν εστί καταβαίνουν εξού του Πατρός των φώτων,
και εσύ την δόξαν και ευχαριστίαν και προσκύνησιν απέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων.